Ωραία. Κατεβάζουμε τρόπερ τώρα, εδώ κάνει μια δεξιά στροφούλα. Ναι. Εδώ την πάτησα, θέλω να πάω δεξιά. Μόνο σε ένα σημείο την πάτησα που έπρεπε να πάω δεξιά. Ναι. Δεν άκουσα, αλλά θα μου πεις μετά. Α, twist. Ναι. Ναι. Κάτσε να συντονίσουμε λίγο τα μανάκια μας. Εδώ είναι περιφερειακός παρέα από πάνω. Καταλαβαίνεις. Ναι. Και τώρα αναγκαστικά μόλις είμαστε και κάνουμε δεξιά, θα βάλουμε. Δεν υπάρχει λόγος. Α, έχει πολύ. Μαλάκα. Κατέβα γιατί θα χρεωθείς μετά. Τι Τι είναι αυτό?